τους ο Ακρίτας και ο Τζορτζέλης. Έλα και πες μου τώρα πόσες πούτσες θέλεις. Σε περιμένω στο πεπενέρο. Πες μου τόσες πούτσες θέλω να στις προσφέρω. Πάμε τώρα και από εδώ να σου δείξω πως μπορώ μικροσυστήματα να σε γαμίσω. Πολλά προβλήματα έχω μα δεν με πάνε πίσω. Άνοιξε το στόμα σου, θέλω να κατουρίσω. Εδώ πέρα είμαστε μες στην Alpine. Όλες οι εταιρείες οι άλλες Klein Mine. Ακόμα και η Kevin Klein που βγάζει βρακιά. Ο Τούσης τα σπάει, μαγιά. Πάμε πάλι, πούτσα από το Τούσι στο κεφάλι. Και πούτσο σκάμπιλα για να σε πιάσει ζάλι. Θέλεις κι άλλη? Χα, είμαι παρτάλι που δεν με φτάνεις και δεν με βλέπεις ούτε με κι άλλη. Kenwood τα οικοσυστήματα. Ο Τούσης έχει ψυχολογικά προβλήματα και κάνει βήματα. Μα πότε βήματα προς τα πίσω, βήματα μπροστά μπροστά να σε γαμίσω. Πάμε τώρα κι από εδώ για να σου δείξω πως μπορώ τον κάθε πούστη να το πνίξω. Να του πάψω το λαιμό με κορδέλα. Έλα στον Τούσι να μες στην τρέλα. Ο Τζορτζέλης εκεί πέρα δουλεύει τα αμάξι. Το αμάξι θα τα σπάσει, εντάξει. Πάμε όμως και από το πίσω τώρα να δεις τι έχουμε εμείς εδώ, 1, 2, 3. Έχουμε κι αλλαγία, μαλακία. Όμως οι άλλοι θα παίρνουνε τα 3. Αηδίες, εγώ ποτέ δεν χώνω. Μπορώ να σε σκοτώνω όλο το χρόνο. Έκανα σαρδάμα, οι ρήμες χτυπάν σαν το Βαντάμ. Έχω υδρώσει, έχω σκάσει μαν. Πρέπει να έχω κολλήσει και ίωση. Έχω μίξες και παίρνω και αντιβίωση. Χάπια, δεν είναι σάπια που τα έδωσε ο Ακρίτας και καλεί την πάπια. Λες να είναι τίποτα Viagra, μήπως θα θέλει να τα φάω για να τον κάνω άντρα. Τώρα λέω να σταματήσω. Πάω εκεί κάτω να κάτσω, μη γαμίσω. Δεν μπορώ να χώσω άλλο, δεν υπερβάλλω. Τούσης κοίτα, σου πατάει τον κάλο. Τώρα πάω να κάτσω, θα σου πετάξω τα μάτια έξω και σε κάθε πούστη πάτσω. Που μας σταματάει και μας λέει έχεις τις αμύγδαλες. Πάρε τον πούλο, τι μας λες? Τώρα πρέπει το freestyle να σταματήσει. Γιατί ο Τούσης τώρα θα τα γαμίσει κάτω. Θα τα γαμίσει γαμάτο. Κοίτα να δεις πως κάπου εδώ και σου σκίζω τον πάτο. Εκεί πέρα πάμε στο εργαστήριο. Θα πάρει φωτιά το κτίριο και πολιτήριο δεν δίνω σε κανένα. Στα αρχίδια μου και μένα, τα αρχίδια μου πάντα χάνε στην πένα. Ένα-ένα, τσιρισμένα. Κοίτα τα μάξι, το έχουμε φτιάξει. Είναι ο Ακρίτας, αυτό είναι αεροπλάνο, θα πετάξει. Έχω κουραστεί γιατί έχω φραγεί στη μύτη. Θα πάει η μύτη μου να χαμηθεί.